Γεια σας παιδιά. Θα ήθελα να ενημερώσω ότι σε λίγες ώρες μάλλον θα ανεβάσω βίντεο με τις ερωτήσεις σας Q&A πιστεύω να σας αρέσουνε. Το βίντεο που τραβούσα το είδε ο αδερφός μου, ο φίλος μου που έκανε τις ερωτήσεις που τις είχα γράψει, ένας άλλος φίλος μου και ο Lion Channel. Δηλαδή μπορεί να σας πει ότι ήταν μια πολύ καλή εμπειρία με πολύ γέλιο. Τι γέλιο ρίξαμε με το κατσικάκι που είπε. Γουρνάκι. Γουρνάκι, κατσικάκι. Κατσαρίδα! Αυτά για σήμερα, αντίο.